Παραμετροποίηση MyData και διαβίβαση παραστατικών στην πλατφόρμα της ΑΔΕ. Από το μενού Ρυθμίσεις, Αρχικοποίηση, MyData. Για τα προϊόντα Advanced, Standard, Υγεία, Θέμηδα, Architect και Retail, ενώ για το Smart Entry, από το μενού Ρυθμίσεις, Γενικές, MyData, επιλέγετε το MyData Wizard. Στο πρώτο βήμα, στοιχεία εταιρείας, δηλώνετε το αφημί και επιλέγετε τις δραστηριότητες που συναλλάσσεται η εταιρεία. Οι δραστηριότητες σχετίζονται με το Ε3 που θα προτείνονται στις λογιστικές κατηγορίες. Επιλέγετε αποθήκευση και συνέχεια. Στο δεύτερο βήμα, ορίζετε αν ο τύπος σύνδεσης είναι κανονική, στην περίπτωσή σας. Δηλώνετε στο tab Γενικά την ημερομηνία έναρξης αποστολής των στοιχείων παραστατικών στην πλατφόρμα της ΑΔΕ, το μέγεθος των παραστατικών που μπορείτε να στέλνετε μαζικά, ενώ στο πεδίο τελευταίος ληφθής αριθμός ενημερώνεται αυτόματα με τον τελευταίο κάθε φορά μοναδικό αριθμό παραστατικού που λαμβάνει η εταιρεία μετά την ενημέρωσή του στην ΑΔΕ. Στο όνομα χρήστη και στο κλειδί εγγραφής ορίζετε τα στοιχεία που έχετε εκδώσει από το site της ΑΔΕ. Για την έκδοση των στοιχείων σύνδεσης μπορείτε να απευθυνθείτε στο λογιστή φοροτεχνικό σας. Στο tab Παραστατικά ορίζετε για κάθε κύκλωμα τον τρόπο με τον οποίο θα ενημερώνουν τα παραστατικά την πλατφόρμα της MyData. Οι διαθέσιμες επιλογές είναι εισαγωγή και τροποποίηση, στην περίπτωση που θέλετε να ανεβαίνουν στην ΑΔΕ και να ενημερώνονται σε περίπτωση αλλαγών. Εισαγωγή, τα παραστατικά θα ανεβαίνουν στην ΑΔΕ, και όχι, δεν επιθυμείτε να ανεβαίνουν στην ΑΔΕ τα παραστατικά του συγκεκριμένου κυκλώματος. Ο τρόπος ενημέρωσης, ο οποίος μπορεί να είναι χειροκίνητα, κανένας ή αυτόματα. Τέλος, στο tab Χαρακτηρισμοί πωλήσεων, ορίζετε συγκεκριμένες κατηγορίες χαρακτηρισμού και τύπους μόνο στην περίπτωση που επιθυμείτε να προβάλλονται ως προτινόμενοι για όλα τα παραστατικά υπηρεσιών εμπορευμάτων χονδρικής και λιανικής. Και αποθηκεύετε. Στο τρίτο βήμα, αντιστοίχηση κωδικών MyData, αντιστοιχίζετε με το αντίστοιχο κωδικό τις κλάσεις ΦΠΑ, τις απαλλαγές, τους σκοπούς διακίνησης, τους φόρους και τις κρατήσεις. Σε περίπτωση που έχετε δημιουργήσει δικές σας εγγραφές, θα πρέπει αντίστοιχα να τις αντιστοιχίσετε. Οι πρότυπες είναι ήδη αντιστοιχισμένες, χωρίς όμως να σημαίνει ότι η διαθέσιμη αντιστοίχηση είναι και κανόνας. Γι' αυτό σε κάθε περίπτωση συμβουλευτείτε το φοροτεχνικό λογιστή. Στο τέταρτο βήμα, αντιστοίχηση παραστατικών MyData, ορίζετε τον τύπο ενημέρωσης, τον τύπο χαρακτηρισμού και την αντιστοίχηση ανακύκλωμα και σειρά. Για παράδειγμα, στο κύκλωμα των πωλήσεων θα πρέπει να έχει συμπληρωθεί στο tab MyData ο τύπος ενημέρωσης, ο τύπος παραστατικού που έρχεται επιλεγμένος, η κατηγορία χαρακτηρισμού και ο τύπος χαρακτηρισμού. Ενώ στις σειρές παραστατικών αγορών, στο tab MyData, ο τύπος ενημέρωσης πρέπει να είναι κανένας, ο τύπος παραστατικού συμπληρωμένος με τιμολόγιο πώλησης και η αντιστοίχηση είναι χειροκίνητα. Συνεχίζετε την παραμετροποίηση με επόμενο για τις υπόλοιπες σειρές. Και τέλος, στην πρόταση χαρακτηρισμών MyData, πραγματοποιείται η πρόταση των γραμμών ένα παραστατικό βάσει των λογιστικών κατηγοριών. Με διπλό κλικ πάλι σε κάθε κατηγορία μπορείτε να αντιστοιχίσετε την κατηγορία εξόδων MyData ή εσόδων, ανάλογα το τι είναι. Ενώ στην περιοχή τύποι χαρακτηρισμών εσόδων-εξόδων, τη δυνατότητα να ορίσετε συγκεκριμένους χαρακτηρισμούς για τη συγκεκριμένη λογιστική κατηγορία από την επιλογή συν της προσθήκης. Είτε από την επιλογή συννεφάκι να αντλήσετε όλους τους πιθανούς συνδυασμούς
και να διαγράψετε εκείνους που δεν επιθυμείτε. Εφόσον ολοκληρώσετε και σε αυτό το σημείο την παραμετροποίηση, επιλέγετε επόμενο, ώσπου να τερματιστεί ο wizard και επιλέγετε τέλος. Βάσει της παραμετροποίησης που ορίστηκε, παρατηρούμε ότι σε ένα τιμολόγιο δελτίο πώλησης με είδος και υπηρεσία, στα στοιχεία My Data, η κατάσταση της σύνοψης δείχνει ότι έχει ανέβει στην πλατφόρμα My Data της ΑΔΕ, έχει δημιουργηθεί το Marked ID, στις γραμμές υπάρχουν κατηγορίες και οι συντελεστές ΦΠΑ, ο τύπος ο ε3 και ο τρόπος πληρωμής. Έχετε τη δυνατότητα να εξάγετε την προβολή σύνοψης σε μορφή XML. Θα μπορούσατε να ξανανεβάσετε στο My Data τη σύνοψη και στο ιστορικό να παρατηρήσετε την εγγραφή που έχει γίνει, είτε από τις ενέργειες πάλι του παραστατικού στους χαρακτηρισμούς My Data, να δείτε για κάθε γραμμή την κατηγορία χαρακτηρισμού και τον τύπο. Υπάρχει δυνατότητα, ανάλογα με την παραμετροποίηση που έχετε ορίσει, αν είναι εισαγωγή και τροποποίηση, να μεταβάλλετε το τύπο χαρακτηρισμού. Να το αποθηκεύσετε και να το ξαναανεβάσετε. Παραστατικά που έχουν ανέβει στην πλατφόρμα της ΑΔΕ δεν μπορούν να διαγραφούν και θα λάβετε το αντίστοιχο μήνυμα. Έχετε το δικαίωμα μόνο να το ακυρώσετε επιλέγοντάς το και από τις ενέργειες να επιλέξετε ακύρωση. Αυτόματα το παραστατικό θα ακυρωθεί στα στοιχεία My Data. Θα έχει δημιουργηθεί το mark ακύρωσης. Συνοψίζοντας, θα λέγαμε ότι όταν θέλουμε να ανεβάσουμε χειροκίνητα παραστατικά στην ΑΔΕ, εφόσον αποθηκεύσουμε το παραστατικό, το επιλέγουμε, ξαναεπιλέγουμε εμφάνιση και μέσα από τις ενέργειες επιλέγουμε στοιχεία My Data. Υπάρχει όμως και η δυνατότητα, εκτός το ότι μπορούμε να το ανεβάσουμε χειροκίνητα, μπορούμε από το μενού εργασίες My Data να διαχειριστούμε τα παραστατικά που έχουμε εκδώσει ή αντλήσει από την ΑΔΕ ως λήπτες, να τα αποστείλουμε μαζικά. Θέσιμες επιλογές είναι παραστατικά προς αποστολή, δηλαδή τα έσοδά μας, λήψη συνόψεων από τα έξοδα και ληφθήσεις συνόψεις, πάλι λήπτες έξοδα. Στα παραστατικά προς αποστολή, στην ενότητα αυτή, μπορείτε να προβάλλετε όλα τα παραστατικά που έχετε εκδώσει βάσει των διαθέσιμων φίλτρων και να τα διαχειριστείτε μαζικά και να τα ανεβάσετε. Στο μενού εργασίας My Data λήψη συνόψεων, κάνετε λήψη των παραστατικών που έχουν εκδοθεί στο αφημί της εταιρείας σας, δηλαδή αυτά που έχουν καταχωρήσει οι προμηθευτές σας. Στα διαθέσιμα φίλτρα, στο πεδίο Mark, διατηρείται ο τελευταίος κωδικός Mark που εκδόθηκε και αντλήθηκε στο αφημί σας. Στο φίλτρο διατήρηση αντιστοιχήσεων, με την τιμή ναι, κάνετε λήψη των εκδοθέτων παραστατικών με τους χαρακτηρισμούς που έχει ορίσει ο προμηθευτής εκδότης, ενώ με το όχι έχετε τη δυνατότητα αλλαγής αυτών. Και ανάλογα από τα φίλτρα που θα ορίσετε, επιλέγετε λήψη. Εφόσον γίνει λήψη, από το μενού εργασίες ληφθής συνόψης, ορίζετε φίλτρα για το ημερολογιακό διάστημα και την κατάσταση που θέλετε να αντλήσετε. Έστω ότι έχετε ορίσει ημερομηνία από 23/11/27,
ορίζεται η κατάσταση να είναι χωρίς αντιστοίχηση και ορίζεται και το αφημί αντισυμβαλόμενου ή το mark και πατάτε αναζήτηση. Επιλέγετε το παραστατικό και έπειτα πρόταση. Έχει γίνει η αντιστοίχηση και πατάτε OK. Θα πατάτε επιβεβαίωση αντιστοίχησης. Επιπλέον, στις ενέργειες, στα στοιχεία My Data, βλέπετε πληροφορίες όπως ότι η κατάσταση έχει γίνει αντιστοίχηση, αλλά δεν έχουν ανέβει ακόμα οι χαρακτηρισμοί. Και από τις ενέργειες επιλέγετε ανέβασμα χαρακτηρισμών. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται η απόρριψη σύνοψης, καθώς η επιλογή της σημαίνει ότι δεν αποδέχεστε την έκδοση συγκεκριμένου παραστατικού που εκδόθηκε στο αφημί σας. Με την αποδοχή της συγκεκριμένης ενέργειας, η ΑΔΕ θα προβεί σε πιθανό έλεγχο και των δύο αντισυμβαλόμενων. Έτσι ολοκληρώσαμε και δείξαμε και τη μαζική ενημέρωση ή αντιστοίχηση των παραστατικών. Εάν θέλετε αντίστοιχα από το κύκλωμα των αγορών να αντιστοιχίσετε τα παραστατικά χειροκίνητα, πηγαίνετε από το μενού κινήσεις αγορές και επιλέγετε το παραστατικό που θέλετε να αντιστοιχίσετε. Από τις ενέργειες στοιχεία My Data επιλέγετε αντιστοίχηση, αφού έχετε ήδη κάνει τη λήψη από πριν, και από τη διαθέσιμη λίστα επιλέγετε το παραστατικό. Οπότε είναι η αντιστοίχηση και έπειτα επιλέγετε ανέβασμα χαρακτηρισμών. Για κάποιο λόγο να κάνετε και ανέρεση, οπότε πάλι η κατάσταση δεν θα είναι αντιστοιχισμένη. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται η χειροκίνητη αντιστοίχηση από το κύκλωμα των αγορών.